Κύριε Πρόεδρε, Κοινότητας Κλήθρου, κύριε εκπρόσωπε της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Φωκίδας, κυρία Πρόεδρε του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Ενοχωρητών Παρνασίδος, κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να αρχίσω την ομιλία μου με μια ρίση του Κωστή Παλαμά από την ποιητική συλλογή Βομή. Η μεγαλοσύνη στα έθνη δεν μετριέται με το στέμμα, με τη σκαρδιά στο πύρωμα μετριέται και με το αίμα. Πριν από 81 περίπου χρόνια, την 6η Ιουνίου 1943, σε αυτό εδώ το μικρό χωριό και στο συγκεκριμένο χώρο που βρισκόμαστε, συνέβησαν τραγικά γεγονότα. Το χρονικό των γεγονότων εκείνης της εποχής το έχουν περιγράψει με αντικειμενικό τρόπο πολλοί ομιλητές μέχρι σήμερα. Ενδεικτικά αναφέρω τον Σπυρίδωνα Πολίτη και τον Κωνσταντίνο Ρούλια. Οι ομιλίες τους βρίσκονται στην ιστοσελίδα του Συλλόγου Ενοχωρητών Παρνασίδος. Εγώ από την πλευρά μου θα προσπαθήσω να αναφερθώ στα γεγονότα της 6ης Ιουνίου του 1943, μιας ημέρας που έχει χαραχτεί ανεξίτηλη στη μνήμη των ενοχωρητών και αποτελεί ημέρα μνήμης και θλίψης για το χωριό μας. Ήταν ημέρα Κυριακή, όπως σήμερα, με καθαρό ουρανό και ανοιξιάτικη παρά καλοκαιρινή ατμόσφαιρα. Την προηγούμενη ημέρα είχαν έρθει στο χωριό Ιταλοί στρατιώτες και καραμπινιέροι λόγω της ολοκλήρωσης της εκαθαριστικής εκστρατείας τους στην ορεινή Παρνασίδα. Πριν 3 ημέρες είχε τελειώσει η μάχη της Παυλιανής και είχαν υποστεί στην τρεπτική ήττα. Ερχόμενοι στο χωριό, μπλεϊλάτισαν σπίτια, άρπαξαν τρόφιμα και ζώα και αποσύρθηκαν προς τα υψώματα της Αγίας Τριάδας. Αρκετοί κάτοικοι του χωριού το εγκατέλειψαν για να προστατευτούν, βρίσκοντας καταφύγιο στα γειτονικά υψώματα και τις τρεματιές. Ο πρωινός ήχος της καμπάνας της Κυριακής 6ης Ιουνίου του 1943, κατά ένα περίεργο και ανεξήγητο τρόπο, σκορπούσε κρυφή και απέραντη ανησυχία. Οι αναπομείναντες κάτοικοι, με βήμα ταχύ, σειραίουν στην εκκλησία και αυτή σε λίγο γεμίζει από